γυναικεία ομορφιά και τα μυστικά της αποτέλεσαν για την κυρία Ευαγγελία Αρβανίτη την αφορμή να ασχοληθεί με την κομμωτική τέχνη. Λέγω στα 22 χρόνια που είμαι τώρα. Δούλεψα με τον κύριο Κώστα Ραπάκη, ή Κωστάνο όπως το ξέρουν οι πελάτησες του. Δούλεψα μαζί του, συνεργαστήκαμε γύρω στα 10 χρόνια, έμαθα τη δουλειά. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και ένας λόγος που έφτασα μέχρι εδώ το οφείλω και σε αυτό. Μετά βέβαια συνταξιοτήθηκε ο κύριος Σαραπάκης και τώρα έχω αναλάβει εγώ το μαγάζι με τη δικιά μου πλέον επωνυμία και συνεχίζω. Σε ένα χώρο που φέρει την προσωπική της αισθητική υπογραφή, η κυρία Αρβανίτη δημιούργησε ένα φιλικό περιβάλλον. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τις πελάτησες μας που μας στηρίζουν στα 22 χρόνια τώρα αυτά. Με την εμπιστοσύνη τους, με την αγάπη τους, τις θεωρώ φίλες. Και θέλω και εγώ πάντα να προσπαθώ το καλύτερο για αυτές. Η σχέση με τον πελάτη είναι σχέση εμπιστοσύνης, τονίζει η κυρία Αρβανίτη, απαντώντας στην ερώτησή μας σχετικά με το αν η μόδα πρέπει να ξεπερνά το προσωπικό στυλ. Πάντα εξαρτάται από το άτομο που έχουμε απέναντί μας. Αλλά ναι, όταν η πελάτησα είναι και φίλοι, μας εμπιστεύεται ακόμα καλύτερα. Το κομμωτήριο Evelyn's βρίσκεται στην καρδιά της Αθήνας και αυτό το κάνει ακόμη πιο ελκυστικό στους πελάτες της. Αυτή τη στιγμή είμαστε στη Βουκουρεστή 28, μεταξύ Κολονακίου και Συντάγματος. Είμαστε κοντά στις συγκοινωνίες, κοντά στο μετρό. Επιλέξαμε την περιοχή, αν και εδώ κοντά ήμασταν ούτως ή άλλως αυτά 22 χρόνια, απλά ήρθαμε λίγο πιο κοντά ακόμα στις συγκοινωνίες, για να εξυπηρετεί το κόσμο πιο γρήγορα, πιο άμεσα, πιο εύκολα. Το κομμωτήριο της κυρίας Αρβανίτη, ακολουθώντας τις επιταγές της εποχής, ενσωμάτωσε νέες υπηρεσίες για την καλύτερη εξυπηρέτησή σας. Είναι μια καινούργια υπηρεσία, την χρησιμοποιούσαμε τώρα πρόσφατα να την βάλουμε στο χώρο μας, θέλοντας να διευκολύνουμε την πελάτησά μας, να αποφασίσει τι της ταιριάζει περισσότερο όσον αφορά το χρώμα και το κούρεμα. Βέβαια πάντα με τη βοήθεια τη δικιά μου, συναποφασίζοντας. Αποφασίσαμε να παρατείνουμε το ωράριό μας μέχρι τις 10 το βράδυ, τις Παρασκευές, θέλοντας να εξυπηρετήσουμε κάποιες εργαζόμενες κοπέλες, φεύγοντας από τη δουλειά τους, να περάσουν να φτιαχτούν και να είναι έτοιμες για την έξοδό τους. Όπως η φίλη μας από εδώ, τελείωσε τη δουλειά της, ήρθε, χτενίστηκε και είναι έτοιμη για να πάει να διασκεδάσει. Έχουμε βάλει στο δημοκατάλογό μας μια προσφορά μηνιαία, η οποία απευθύνεται σε εργαζόμενες κοπέλες που θέλουν να είναι συνέχεια χτενισμένες, με 60 ευρώ το μήνα, μπορούν να έρχονται στο μαγαζί 2 φορές την εβδομάδα και να είναι όλο το μήνα χτενισμένες. Θέλοντας να προσφέρει το καλύτερο στους πελάτες της, η κυρία Αρβανίτη σας παρουσιάζει μια καινούρια σειρά περιποίησης μαλλιών. Συνεργαζόμαστε τώρα τελευταία με την Media Colors. Είναι μια εταιρεία που βασίζεται στο λάδι και γι' αυτό την εμπιστευόμαστε για το καλύτερο αποτέλεσμα όσον αφορά το χρώμα και την υγιεινή του μαλλιού. Αν οι υποχρεώσεις δεν σας αφήνουν να περιποιηθείτε τον εαυτό σας, εμπιστευτείτε τον επαγγελματισμό και την εμπειρία ετών. Μια επίσκεψη στο κομμωτήριο Evelyn's θα σας αλλάξει τη διάθεση.